Θα σας βγάλω μία-μία. Κάμερα σε μένα. Ωραία. Μαζευτήκαμε εδώ για να βγείτε μία-μία εδώ τώρα. Μην κάτσε εδώ ακίνητη. Κοπασάκι εδώ, μην πάει όπου και να πας. Τι γιαγιά, δεν θα βγεις να πεις δύο κουβέντες. Τσου, θα έρθω εγώ με την κάμερα σε σένα. Λοιπόν, φτάνουμε περίπου στην έχουμε φτάσει στην ολοκλήρωση του προγράμματος. Για εσάς που μας παρακολουθείτε ή θα μας δείτε σε οποιαδήποτε χρονική στιγμή. Και ειδικά όσοι βλέπετε, όσοι θέλετε για να λαμβάνετε ενημερώσεις, λέω ευθύς εξ αρχής, στέλνετε email στα σχόλια και σας βάζουμε στη λίστα και θα λαμβάνετε ενημερώσεις. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε εγγραφή στο κανάλι, like στα βίντεο και κοινοποίηση, ακόμα και στους εχθρούς σας. Υπάρχει κάτι που θέλετε να συζητήσουμε, κάτι εν κατακλείδη μετά από μία εβδομάδα εδώ, που το πώς και τι και αν περάσατε, πώς και τι αν μάθατε, είναι δικό σας θέμα. Ό,τι υπόθηκε, υπόθηκε. Σίγουρα θα μπορούσαν να υποθούν πολύ περισσότερα αν είχαμε χρόνο. Πέρα από τις ομιλίες που είχαμε καθημερινά, ωραία, και έξω στους περιπάτους και βλέπετε όπως νωρίτερα στο lounge εκεί πέρα τις συζητήσεις που είχαμε περί πατρίδος και περί εμπλοκής ή απεμπλοκής και μεταρρύθμισης, που λέει και ο Ντίνος εκεί, απεμπλοκή και μεταρρύθμιση. Υπάρχει κάτι που θέλετε να συζητήσουμε. Βλέπετε, ένας τσαρλατάνος, ένας απατεώνας, ένας υποκριτής, ένας ψεύτης, ένας οτιδήποτε, δεν θα βγει, εκτός κι άμα είναι πολιτικός, δεν θα βγει δημόσια να συζητήσει. Θα τα κάνει εν το κρυπτό. Οπότε, δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε, καθαρός ουρανός αστραπές δεν φοβάται, τα βάζουμε να υπάρχουν εκεί ως μαρτυρία για όποιον θέλει να ακούσει, όποιον θέλει να πιστέψει και όποιον θέλει να ζητήσει από το Θεό να το μεταμορφώσει και να τον σμιλεύσει. Υπάρχει κάτι που θέλετε να συζητήσουμε. Γιατί άμα δεν θέλετε, τα σβήνουμε και τελειώσαμε. Το θέμα δεν είναι να περιμένετε από μένα να μιλήσω. Έτσι, είχαμε πει την Τρίτη το πρωί, είχαμε αναφέρει αυτό που ο Σωκράτης είχε πει, ότι δεν θέλω να έχω μαθητές που να σκέφτονται σαν και εμένα, αλλά μαθητές που να είναι σκεπτόμενοι. Εγώ λέω δεν θέλω να υπάρχουν άνθρωποι που να σκέφτονται, να συμφωνούν με τον Μουρούτη, αλλά άνθρωποι που να σκέφτονται αληθινά. Ωραία. Αν τώρα θα φύγετε αύριο, πρώτο ο Θεός, επιστρέψτε με το καλό και με τα σεφιάς μου και δεν υπάρχει πώς να ξανάρθετε, σας το λέω. Έτσι. Εσείς μέχρι τα 100 θα πάτε, οπότε τα είπαμε αυτά. Παρεκτός, τα προγράμματα φέτος έτσι κι αλλιώς γιατί είναι συμπληρωμένα μέχρι Οκτώβριο, παρεκτός εάν υπάρξει κάποιο θέμα που κάποιος δικός σας άνθρωπος, μακριά από εδώ, ίσως γευτεί ή δεχτεί κάποιο μείζον ή φθήνουσα σημασίας θέμα υγείας, όχι μόνο. Έτσι ώστε τα προγράμματα αυτά, όπως έχετε καταλάβει και όπως είπαμε και νωρίτερα, δεν έχουν καμία σχέση με ιατρικές προσεγγίσεις, κλασικές ή εναλλακτικές. Να παίξει και τον μπάνερ από κάτω. Σε ουδεμία περίπτωση σταματάτε οποιαδήποτε φαρμακευτική άλλη αγωγή, χωρίς σύμφωνη γνώμη του γιατρού σας, αποποιούμαστε πάσα ευθύνη, έτσι, και λοιπά. Όπως σας είπα όταν μιλούσαμε νωρίτερα, το πρωί, αυτά εδώ τα βιωματικά εργαστήρια, άμα το πω έτσι, εγώ προσωπικά τα θεωρώ όπως το κρυφό σχολείο. Είναι χρονικές στιγμές που ανθρώπους τους έλκει ο Θεός να έρθουν εδώ, γιατί ή ο Θεός σας έλκυσε ή ο άρχοντας του σκότου σας έλκυσε. Εδώ δεν είμαστε Ελβετοί εμείς, δεν έχουμε ουδετερότητα. Μία από τις δύο δυνάμεις, ή η δύναμη του Πνεύματος του Θεού ή κάτι κακό, φαύλο,
σκοτεινό σας έλκυσε, που μπορεί και να μοιάζει ότι είναι φωτεινό, ότι η λάμπη δεν είναι χρυσάφι. Εντάξει. Γυρνάτε αύριο πρώτο ο Θεός πίσω. Ευχή του Θεού, όπως προσευχηθήκαμε να έρθετε καλώς και ήρθατε, έτσι απολύεστε. Απολύομαι. Απολύομαι ψαρούκλες στα μαλλιά μου, κάνω μπούκλες. Σίγουρα, όπως σας είπα, όταν θα πάτε πίσω, μη τυχόν πείτε στους ανθρώπους εκεί τι ακούσατε εδώ και τι μάθατε για την τρανσκροταμινάζη. Που τόσες μέρες φωνάζει. Μου ήρθε άλλο, αλλά δεν θέλω να το πω γιατί... Δεν το λέω. Για να μην το πω, έτσι ο λίγος να με φάει. Αλλά πέρα από τους αστεισμούς, έρχεται, γιατί κοιτάξτε, έχει διαφορά να έρθει κάποιος από το οικογενειακό, εργασιακό σας, φιλικό σας περιβάλλον και να σας πει «Για πες, τι κάνετε εκεί πέρα, τι σας έκανε ο Μουρούτης, για πες». Αυτό είναι εριστικό που κάνει, δεν τον ενδιαφέρει να μάθει, ενδιαφέρει απλά να βάλει σκόλοπα. Σε έναν τέτοιον άνθρωπο δεν υπάρχει λόγος να μιλήσετε, γιατί το μόνο που θα γίνει είναι να μαλώσετε και γιατί να το κάνετε. Αλλά θα συμφωνήσουμε σε αυτό ότι αν έρθει ένας άνθρωπος με καλή πρόθεση και σου πει «Για πες, τι κάνατε, γιατί θα σας ρωτήσει». Σε βλέπω διαφορετικό άτομο. Φαίνεται κάτι, τι έγινε, τι υπόθηκε εκεί. Αν μπορούσατε να το πείτε έτσι με μία φράση, με μία πρόταση ή συμπυκνωμένα, τι θα λέγατε σε αυτόν τον άνθρωπο που, το ξαναλέω, έρχεται με καλή προαίρεση και πρόθεση. Εντάξει, τον κακό προαίρετο, η σιωπή είναι χρυσάφι. Συμφωνούμε σε αυτό? Εδώ τα μανάρια, όλα τα καμάρια, τα 700 τόσα μανάρια, είναι όλοι πίσω από τις κάμερες. Τι θα λέγατε? Ας συζητήσουμε τώρα. Το μικρόφωνο. Δώστε σε μένα να το δώσω. Ορίστε. Κρατάτε λίγο κοντά. Ναι, βέβαια, για να ακούγεστε. Από εδώ έτσι, κρατήστε το λίγο κοντά και θα σας ακούσω. Λοιπόν, εγώ έχω να πω τούτο, ότι ήρθα πρώτη φορά το Σεπτέμβρη και δεν ήθελα να ζήσω. Και έφυγα το Σεπτέμβρη με ένα άνοιγμα και μια ελπίδα και μια δύναμη, την οποία μέσα στους υπόλοιπους μήνες μέχρι τώρα που ξανά ήρθα, με βοήθησε να ξαναγεννηθώ, να το πω έτσι, να ξανααγαπήσω τη ζωή, να ξαναδώ την ομορφιά και να πω τι καλά, τι ωραία, τι είναι αυτό που πήρα, τι δύναμη. Και τότε έμαθα και τότε κατάλαβα μάλλον ότι από πάνω ήρθε αυτή η δύναμη, μέσω του Μουρούτη. Και τώρα που ξαναήρθα, ήταν βαθιά επιθυμία να συνεχίσω, γιατί είχε μείνει κάτι, ένα υπόλοιπο. Και ήρθα και νιώθω μια πληρότητα που πραγματικά γελάω, διασκεδάζω εδώ, παράλληλα με τη γνώση που παίρνω και παράλληλα με όλη αυτή τη δύναμη που ενισχύεται, και είμαι ένας άλλος άνθρωπος από αυτό που ήμουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Εντάξει, δεν ήταν 300. 300 απλά ήταν στην είσοδο. Στην έξοδο έχει κι άλλα. Το λες τώρα για τους εφοριακούς. Και χωρίς αποδείξεις, έτσι. Θα το δούμε και θα πούνε, θα δούμε για έλεγχο. Ας έρθουμε. Ωραία. Γεια σας. Τι θα λέγατε στους δικούς ανθρώπους, σε έναν δικό σας άνθρωπο, οικείο γνωστό, που πάλι το λέω καλοπροαίρετα, σας ζητάει λόγω... Τι κάνατε αυτό, μα τι θα του λέγατε σαν αποκοίημα? Αυτό θα του λέγατε. Τώρα το κατάλαβα. Τίποτα. Μούγκα. Έλα να δούμε, γιατί θα φέρνουμε πάλι εγώ. Κράτω το μικρόφωνο δίπλα.
Το μικρόφωνο κοντά για να... Τι θα έλεγες στην φίλη σου, τη συμμαθήτριά σου, την καλή σου φίλη που γνώρισα κάτω εκεί. Σε ένα συμμαθητή, στο σχολείο που θα πας εκεί, στο American Academy. Στο Ψευδά εκεί πέρα που μένεις. Θα έλεγα ότι δεν μπορώ βεβαίως να πω το ότι άκουσα αυτήν τη μια εβδομάδα. Γιατί... Ταιριάζουμε έτσι, έχεις άσπρα μπλε έτσι, εδώ πέρα, έχεις και τα μπλε. Αυτή έχει το μέανδρο κάτω. Τώρα μου δίνεις τέτοιο να βάψω κι εγώ τα νύχια μου. Ναι, φαντάζεσαι. Μου τα είχε βάψει μια φορά η κόρη μου και λέει: «Δες τι ωραίος που είσαι μπαμπά». Ναι, λέω να βγω έτσι έξω με βαμμένο νύχι να... Για πάμε. Θα της έλεγα ότι δεν μπορώ να της πω πολλά πράγματα. Δεν έχω τη γνώση να της πω πώς άκουσα αυτήν τη μία εβδομάδα. Τις λεπτομέρειες δηλαδή. Τις λεπτομέρειες, ναι. Αλλά η σύνοψη αυτής της μιας εβδομάδας, αυτό που κατάλαβα εγώ, είναι το πώς η αγάπη που έχει ο Χριστός για εμένα, και όχι μόνο για εμένα, αλλά για όλον τον κόσμο. Ναι. Και να σου πει φίλος σου, τι αγάπη έχει ο Χριστός για σένα δηλαδή. Πιο πολύ αγάπη από αύριο μεθαύριο από τον άντρα σου. Σίγουρα. Αυτό μην το πεις άμα γνωρίσεις κανέναν άντρα στην αρχή. Θα αρχίσει, υπάρχει αντιζηλία στο μυαλό του άντρα μετά. Θα τα βάλει με το Θεό. Άστο μετά, άστο μετά. Αφού τον καπαρώσεις, πρώτα θα το διαλέξουμε, έτσι. Θα περάσει από έλεγχο. Είδες χθες οι μαύροι τι κάνανε. Η νίγκια του λέει, ain't gonna be fucking tonight. Το βάλω πάλι το βίντεο. Μ' άρεσε. Ωραία, και σου πει, τι εννοείς αγάπη, γιατί όπως εμείς που σε αγαπάω, μ' αγαπάς, είμαστε φίλοι, τι αγάπη είναι αυτή. Τόσο πολύ αυτή η αγάπη. Αυτό είναι το θέμα, το ότι αυτό που κατάλαβα είναι ότι είναι μια αγάπη άνευ-όρων. Δηλαδή, και εγώ να φύγω από εδώ και να πω δεν μ' άρεσε αυτό που έζησα εδώ, αυτό δεν τον ενδιαφέρει. Ακόμα με αγαπάει. Αυτό τουλάχιστον, όχι για εμένα. Να ξέρω ότι και κάποιος άλλος θα φύγει από εδώ και δεν θα φύγει γεμάτο. Μπορεί να μην κατάλαβε ο άνθρωπος. Να μην ήθελε. Να μην ήθελε. Αυτόν κατάλαβα εγώ. Ότι δεν έχει σημασία αν εμείς τον αγαπάμε. Αυτός μας αγαπά. Και εκεί τελειώνει το παιχνίδι όλο. Μπράβο. Ωραία, πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Κάτι άλλο τι θα λέγατε στους δικούς σας ανθρώπους. Θα σας διαβάσω αυτό που έγραψα στο βιβλίο. Ορίστε. Ναι. Αυτά λοιπόν έγραψα στο βιβλίο του Κώστα του Μουρούτη. Ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω κι εγώ ταπεινά να πω στον Κώστα το Μουρούτη. Κύτταρα, μυτοχόνδρια, γλυκόζη, ινσουλίνη. Είναι μόνο λίγα από αυτά, από τα πολλά που θες να μας διδάξεις. Μα πιο πολύ το πάθος σου που καίει στην καρδιά σου και απλόχερα μοιράζεσαι τριγύρω στα παιδιά του. Προσεύχομαι να είσαι καλά για να μας πεις κι άλλα πολλά για την αγάπη, τη χαρά. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Ναι. Αυτά ακούν οι άλλοι και λένε τι λέει εκεί πέρα, αφού σου λέω έλα να ακούσεις. Και μετά έρχεσαι και λες θα φύγω. Εγώ φταίω. Έχω και μήνυση το Σεπτέμβριο γι' αυτό, για προσελητισμό. Ναι. Προσελητισμό με την έννοια του όρου, την νομική, δεν μπορείς να κάνεις έναν ενήλικα άνθρωπο σόφρονα αφενός. Και συνήθως, από ό,τι γνωρίζετε, ο προσελητιστής προσεγγίζει τον προσελητιζόμενο κρυφά, εν το σκότι και μούγκα. Όχι ανοιχτά υπό το φως του ηλίου, όχι σε παρουσία 30-40 ανθρώπων και όχι ζωντανά να το βλέπει όλος ο κόσμος από την Αυστραλία. Έφη, εκεί στο Σίδνεϊ, καλά είστε. Και από Σουηδία, από Καναδά και Ηνωμένες Πολιτείες και στα 4 σημεία του ελλαδικού χώρου. Δεν το κάνει αυτός που θέλει να προσελητήσει έτσι και κάτι άλλο. Και θα ήθελα τη γνώμη σε αυτό.
Αυτός που θέλει να προσιλητήσει, που είναι ηλίθιο και έχει να κάνει με θρησκευτική έννοια βασικά. Και είναι, στην Ελλάδα υπάρχει ακόμα αυτός ο νόμος του Μεταξά που είναι από το 1939. Από τότε αυτός ο νόμος και έχουμε ανεξιθρησκεία, υποτίθεται και είμαστε... Τι είναι κοριτσάρα μου εσύ, έλα εδώ κορμάρα μου, έλα εδώ. Έλα σε κάνω μια αγκαλιά, έλα. Θα έρθεις. Είναι βρεγμένη. Δεν πειράζει, έλα που είσαι βρεγμένη. Έλα να σε στεγνώσω, έλα τρέξε. Για χαμογελακή σε παίρνουν ή σε βλέπουν στις κάμερες. Για πες. Για πήγαινε ρώτα τη μαμά πότε το φαγητό θα είναι έτοιμο και έλα πες μου, εντάξει. Το φαγητό είναι έτοιμο. Δεν είναι. Άκουσα. Δεν είναι έτοιμο, λέω πήγαινε ρώτα τη μαμά πότε θα είναι το φαγητό έτοιμο και έλα πες μου. Εντάξει. Α, εντάξει. Και μετά έρχονται όλα μαζί. Το φαγητό. Δεν ξέρω αν το έχει καταλάβει, είμαστε μια χαρούμενη ατμόσφαιρα. Και δεν μπορούμε να πούμε, γιατί χθες είχε και τέτοιο. Είχε και αυτό με την σαντιγή επάνω. Είχε και προφιτερόλ, είχε και απ' όλα είχε. Αυτός που θέλει να προσελητήσει, που πάλι το λέω είναι χαμερπό γιατί μόνο εμείς το έχουμε εδώ, έχουμε ανεξιθρησκεία, είμαστε Ευρωπαϊκή Ένωση και είμαστε πολιτισμένοι. Ναι, αλλά όταν κάποιος γίνεται μουσουλμάνος, τον κάνουν μουσουλμάνο, δεν τον πάνε δικαστικά για προσελητισμό ή στο βουδισμό ή στον αθεϊσμό. Γιατί όταν μιλάς για τον Χριστό, τότε τους ξύνεις στις πληγές. Γιατί ο Χριστός πονάει. Τους ενοχλεί ο Χριστός. Έτερον εκάτερον. Αυτός που θέλει να προσελητήσει έχει ένα όφελος. Γι' αυτό και το κάνει. Το όφελος είναι για να σε βάλω στη θρησκευτική μου αίρεση, λέω εγώ, γιατί έχω ένα κέρδος από αυτό. Γιατί θα νίκεις στην ομάδα, γιατί θα δίνεις τα χρήματά σου στον κορβανά γη μέσα για τους Άγιους Πατέρες, για οτιδήποτε. Ή γιατί θέλω να σε προσιλητήσω εντός αγωγικών για να σε φέρω σε αυτό που θέλω στη δική μου μορφή θεραπείας, για να πάρω λεφτά από σένα. Έχει πάντοτε και την έννοια της απάτης. Κατανοητό. Της εκμετάλλευσης του ανθρώπου. Ωραία, μπρο. Ρωτάω λοιπόν, οποία εκμετάλλευση. Σε τι πράγμα, στο οικονομικό. Τα πληρώσατε τα 300 ευρώ, τα είδατε, τις αποδείξεις πήρατε. Και πάλι το λέω, η εβδομάδα έτσι, πάλι δεν δικαιολογείται το ποσό σε ένα ξενοδοχείο σαν και αυτό με full port. Άρα δεν υπάρχει το οικονομικό όφελος, γιατί δεν λαμβάνω τίποτα. Με ξεκάθαρο. Γιατί. Δεν ανήκω σε κάποια αίρεση θρησκευτική να πω. Είμαι στους φίλτατους πάλι το λέω έτσι, μάρτυρες του Ιαχωβά. Γιατί άμα είσαι Ορθόδοξος δεν προσελητίζεις, είναι κρατεά θρησκεία. Δεν είμαι Ευαγγελικός, δεν είμαι Βαπτιστής, δεν είμαι Λουθυρανός, δεν είμαι Πρεσβυτεριανός, δεν είμαι Αγγλικανός, δεν είμαι τίποτα από όλα αυτά. Μάλιστα πριν από χρόνια όταν υπάρχει ομιλία στο διαδίκτυο, το νου σου φίλε που μιλούσα εδώ στη Λεπτοκαριά, στην κατασκήνωση της Ευαγγελικής Εκκλησίας Κατερίνης, στα παιδιά τα νέα, τη μουσική, και μετά τα παιδιά ζητάγανε από το πρεσβυτέριο της Ευαγγελικής Εκκλησίας να ξανάρθω να μιλήσω, τότε άκουσε ο φίλος μου ο Θοδωρής το πιο γρήγορο, λέει, χριστιανικό ανέκδοτο. Είπε το πρεσβυτέριο της τότε εκκλησίας ότι καλός είναι ο Μουρούτης, αλλά έχει ένα ελάττωμα γιατί δεν ανήκει πουθενά. Εγώ το θεωρώ πολύ μεγάλο προτέρημα αυτό. Το δεν ανήκω πουθενά γιατί είναι ελάττωμα, γιατί άμα άνοιγε κάπου μπορούμε, ρε παιδί μου, να το καλουπώσουμε. Το άλλο είναι ξεκαλούπωτο, είναι άταχτο, άναρχο, αμετανόητο. Έτσι. Και αυτό δεν πονάει. Άρα δεν έχω το θέμα της οικονομικής μισθαποδοσίας προς εσάς. Άρετε. Δεν υπάρχει να καλοποθείτε και μετά από εδώ να πω την επόμενη εβδομάδα μπορείτε να έρθετε Κομνηνών 33 στην Νίκαια που εκεί κάνουμε τις συναθρήσεις μας, έχουμε τέτοιο. Ή δεν έχω κάποιο πολιτικό ή άλλο οικονομικό λόμπι στο οποίο να σας εντάξω εκεί. Δεν είμαι σε κάποια μασονική στοά για να σας πω ελάτε από εκεί. Φύγετε και όπως σας είπα, κατά τη διάρκεια της εβδομάδας, μην τον είδατε, μην τον απαντήσατε, τον Κίτσο, τον Λεβέντη, τον Καραμπουζουκλή. Ωραία. Από τον περασμένο Σεπτέμβριο που ήρθατε μέχρι σήμερα, σας όχλησα ποτέ εγώ τηλεφωνικά, γιατί και γι' αυτό έχω κατηγορηθεί, ότι παίρνω τηλέφωνα και λέω κάνει.
τις φορές που βρεθήκαμε ήταν σε ομιλία στην Αθήνα, σε ανοιχτή ομιλία, στο Σύνταγμα, που ήμουν προσεκλημένος για να δώσω μια ομιλία εκεί στη συγκεκριμένη σχολή και απλά βρεθήκαμε. Εσείς μου το είπατε, εσείς που ήταν, δεν σας είπαν ότι δεν είχε. Εσείς πήγατε και δεν είχε ομιλία. Ναι, με την Εύα Ντελιδάκη τότε που είχε ακυρωθεί. Που είχα πάρει τηλέφωνο. Που ήταν 14 Φεβρουαρίου για την αγάπη, για τον έρωτα που θα μιλήσω. Που τη μεταθέσαμε την ομιλία τότε. Αυτή η καημένη πήγε εκεί και περίμενε. Πήγα εκεί και περίμενα και την επόμενη φορά που έγινε η ομιλία πάλι δεν ειδοποιήθηκα. Ναι. Τώρα όμως με έχετε γράψει στα... Το λάβατε το mail που έστειλα για σήμερα. Σε έστειλα mail. Όχι, δεν το είδα. Γιατί έστειλε το πρωί mail. Για 9 η ώρα σήμερα που θα παιχτεί η εκπομπή. Όχι αυτή, ή αυτή που βιντεοσκοπήσαμε, που παίξαμε προχθές. 9 η ώρα το... Σήμερα το βράδυ. Σήμερα το βράδυ λοιπόν να καθίσετε να με δείτε. Εντάξει. Όχι κυριολεκτικά μιλάμε, καθίσετε να με δείτε. Αν μπορούμε να σας δούμε και στην τηλεόραση και όλες να υπάρχει τρόπος, Βέβαια. θα έρθουμε και θα το δούμε σίγουρα. 9 η ώρα θα στο δω. Βέβαια θα παιχτεί η εκπομπή. Με δείτε. Γελάει η Αναστασία. Ωραία. Εφόσον λοιπόν δεν υπάρχει το οικονομικό, το θρησκευτικό, το οικονομικό-πολιτικό, δευτερογενές ή τριτογενές όφελος. Άρα, για ποιο λόγο γίνεται ό,τι γίνεται. Ναι, έλα Χριστέ να δω. Εγέρθητο. Εσύ γιατί δεν είσαι εγέρθητος. Ορίστε. Παρακαλώ πολύ. Γιατί το κάνετε εμείς μιλάμε στην κάμερα, δεν υπάρχει. Γιατί εδώ παρέα μας, όπως θα συζητάμε, δεν αλλάζει και τίποτα, έτσι δεν είναι. Εγώ πιστεύω ότι όλο αυτό που κάνετε είναι... Ποιοι εμείς? Εσείς. Είμαστε. Εσείς. Αυτό, όχι, δεν είναι αυτό που πιστεύω μόνο, είναι αυτό που βλέπω. Αχα. Είναι από το ξεχύλισμα της αγάπης του Θεού που σας όθησε στο να θέλετε να δείξετε σε όλους εμάς, όλες τις μέρες της ζωής σας, το χαρακτήρα του Θεού. Το χαρακτήρα της αγάπης. Και ναι, σε αυτό δεν μετριέται τίποτα. Αυτό πιστεύω. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πολύ. Ευχαριστώ. Τι θα έλεγες λοιπόν Μαρία όταν θα πας πίσω στον άνθρωπό σου? Δεν φαίνεσαι, δεν φαίνεσαι. Όχι Μαρία, τι θα έλεγες? Τρασκονταμινάζει. Τι θα έλεγες? Τρασκονταμινάζει. Τρασκουνταμινάζει. Όχι, ο Εσκενάζει. Ορίστε, έλα Κυριακή. Εντάξει, είστε και όλες ωραίες και ντυμένες, είστε καλά και όμορφες και τώρα έχουμε τώρα τον Κουασιμόδο. Όχι, κάνουμε και λίγο χαβαλές. Πώς θα με περιγράφατε δηλαδή? Τι? Λείπει και η τέτα. Μα ήταν η τέτα εδώ θα ορμούσε. Αλλάχου Ακμπάρ επάνω θα με έπαιρνε. Πώς θα με περιγράφατε δηλαδή? Ένας γλυκύτατος άνθρωπος, ένας κομψός και όμορφος άντρας. Όχι στο προφίλ. Στο ανφάς. Ναι. Και στο προφίλ είσαστε μια χαρά. Εγώ είμαι περήφανος και για την καταγωγή μου και για την κατατομή του σώματός μου. Από πάνω μέχρι κάτω. Ναι. Χαίρομαι γι' αυτό. Ναι. Και ένας άνθρωπος γεμάτος αγάπη για αυτά που έχει, για αυτά που γνωρίζει, που έχει την μεγάλη επιθυμία να τα μεταλαμπαδεύσει σε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο μπορεί. Ναι. Και το κάνει με πολύ αγάπη και τόσο παραστατικά, ώστε μας μένουν αξέχαστα. Γι' αυτό άμα τα διδάσκαν στα σχολεία, στα πανεπιστήμια κάπως έτσι, θα ήταν διαφορετική η κοινωνία. Ναι, Κυριακή, στέκεσαι και όρχια και περιμένεις, λες στη Σκοπιά. Ναι, για πάμε. Δεν έχω θέμα. Ναι. Λοιπόν, θα έλεγα ότι εδώ γίνεται διδαχή ιστορίας, επιστημών, αξιών, ήθους. Και επίσης
επειδή μου το έχουν ρωτήσει, γιατί πας κάθε χρόνο. Ποιος ο λόγος. Δεν πάω κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο όχι. Μακάρι να πήγαινα κάθε μήνα. Βεβαίως. Ιούλιο. Λοιπόν, εγώ τουλάχιστον πώς το νιώθω έλξη. Μισό λεπτό. Έλα. Τι. 1:20, αφού 1:04 είπαμε. Είναι έτοιμο, μου είπαν απλά να σε ενημερώσω. Έλα πιο κοντά. Αυτά. Τι φάγητο έχει τώρα. Παστίτσιο. Έχει και επιδόρπιο. Γλυκό. Εσύ ποια είσαι, γιατί σε βλέπουν τώρα εδώ. Παπηρία. Ναι. Που σου είπα, ας πούμε, να μην βγαίνεις στο διαδίκτυο, μην κάνεις τέτοια. Και εσύ, δηλαδή, Ακριβώς το αντίθετο. παράδειγμα... Ήρθε και η μικρή, έπεσε πάνω μου. Η Ολίβια με μουσκεψε, ναι. Κάναμε και αγκαλίτσες. Δεν μη σας δείξω. Εγώ είμαι η Βανέσα, Ναι. Μαρία Βέντσελ. Ναι. Εσύ πώς τα βλέπεις τα πράγματα εδώ. Κάνουμε Δύσκολα. Εσύ Βανέσα, άμα γυρίσεις πίσω, λέω τώρα, στους δικούς σου. Όταν. Ναι. Και σε ρωτήσει καλοπροαίρετα κάποιος, όχι κακοπροαίρετα. Ναι. Τι στην ευχή κάνει εκεί ο Μωρούτης, τι γίνεται, τι έχεις αποκομίσει εσύ, τι θα έλεγες σε έναν καλοπροαίρετο δικό σου άνθρωπο, φίλο, γνωστό ή συγγενή, τι στην ευχή γίνεται εδώ στο ξενοδοχείο σου, γιατί η δική σου ιδιοκτησία είναι και είμαστε ευγνώμονες που μας φιλοξενείς. Ένα χειροκρότημα κιόλας. Τι θα έλεγες με 2 λόγια, όχι πάνω. Εννοώ δηλαδή, πώς θα περιέγραφες, ξέρεις, εν κατακλείδη, στο Ζάμενχανγκ, τι κάνεις εδώ πέρα, τι έχεις αντιληφθεί εσύ. Θα με κοιτούσε κιόλας. Ποιος αυτός. Αυτός ο κάποιος. Μπορεί να μου το λέει στο τηλέφωνο, αλλά λογικά έχετε βγει για καφέ. Έτσι. Ναι, να μην σε κοιτάω, αυτό εννοείς. Όχι. Έτσι. Ναι. Εντάξει. Αυτό. Δεν λέμε πολλά. Καταρχήν δεν μπορούν να κατανοήσουν κιόλας. Όμως το βλέπουν. Βλέπουν την αλλαγή. Εμένα δηλαδή μετά Σεπτέμβριο-Οκτώβριο που με βλέπανε δικά μου αγαπημένα άτομα, παρατηρούσαν έτσι μια αλλαγή. Δεν χρειάζεται να λες και πολλά. Συχνά ακούω, ας πούμε, βγαίνω και εγώ δεν πίνω και τι να λέω και με κοροϊδεύουν ή τέλος πάντων το σχολιάζουν. Υπάρχουν και πολλά που μπορείς να πιείς που δεν έχουν αλκοόλ, ας πούμε. Όχι ότι είμαι σε αυτούς εγώ ακόμα. Θα το πιω το κοκτέιλ μου. Α, έτσι, Ναι. Τράβα στην κουζίνα σου μετά. Αυτό που λατρεύω και μ' αρέσει και έχω πάρει και... πώς το λένε, το... Sagt das auf Deutsch. Ναι. Είναι ότι νιώθω ελεύθερη. Ελεύθερη όσον αφορά τη θρησκεία, που το ψάχνα από μικρή και τελικά θεωρώ ότι το βρήκα. Και ξέρεις και λέει, και ευχαριστώ κύριε Μουρούτη που με βάλατε στη δικιά σας θρησκεία, ό,τι έλεγα προηγουμένως. Όχι. Μα δεν υπάρχει καλούπι και αυτό είναι και το πανέμορφο. Και μετά και σε άλλα πράγματα, όπως η διατροφή που θεωρώ και εγώ ότι είναι το τελευταίο. Έτσι, δεν πολύ ασχολούμαι δηλαδή με αυτό, αλλά παρόλα αυτά μάθαμε, ακούσαμε και επιλέγουμε τι θέλουμε να βάλουμε στη ζωή μας. Και επίσης με βοήθησε πάρα πολύ όσον αφορά τη σχέση μου με το σύζυγό μου, που ήταν και αυτό ένα όμορφο κομμάτι, και πάρα πολύ και με τη σχέση μου με τη μαμά μου, που με πιάνουν τα κλάματα. Εκεί είναι και το πρόβλημα, αλλά θα το λύσουμε. Ποιο είναι το πρόβλημα, τώρα αφού είμαστε εδώ. Χτες κάτι είπατε, κάτσε να θυμηθώ, γιατί έχω και τη βραχνή και την μακριά μνήμη. Ποια? Το τριχωτό και το άτριχο ροδάκινο. Όταν το 2% σου λέει ποιο είναι το σωστό, δηλαδή τι πρέπει να πεις, πώς πρέπει να συμπεριφερθείς, αλλά το 98% δεν σε αφήνει, δηλαδή, το οποίο προφανώς είναι συναίσθημα καλή ώρα όπως τώρα, γιατί εγώ πριν έρθω ήμουν μια χαρά. Και τώρα με έπιασε αυτό, δηλαδή, άρα αυτό προέρχεται από κάπου που πρώτον δεν ελέγχεται. Έτσι. Δεύτερον, αλήθεια δεν είναι πρόβλημα μεγάλο, δηλαδή, και έχει αποκατασταθεί αρκετά και προσπαθούμε και από τις δύο πλευρές, που είναι σημαντικό, αλλιώς δεν υπάρχει σωτηρία. Αλλά θεωρώ ότι είναι αυτό, δηλαδή μπορεί η λογική μου να πει, Βανέσα, δεν θα δώσει σημασία, δεν θα ενοχληθείς, δεν αξίζει, ή δεν το λέει έτσι, γιατί καμιά φορά ξέρεις και ο άλλος και εσύ το παίρνεις στραβά ή λάθος, οτιδήποτε, και όταν συμβαίνει, δεν μπορείς...
δεν ξέρω, είναι αυτό το 98%. Δηλαδή εκεί όταν είπατε αυτό, λίγο το πήρα πάνω μου, ότι για μένα μιλάει. Αυτά είχα να σας πω. Και σε λίγο θα πάμε παστίτσια. Οπότε καταλαβαίνετε. Αυτά. Κάτι άλλο από μένα. Ο Γλυκός είχε πει το Μάιο, όπως εχθές είπαμε, που τελικά κατάλαβα ότι για να παραδοθώ στο Θεό πρέπει να γίνω άπιστος. Έχασα την πίστη μου. Τώρα και αυτοί που θα βλέπουν από εδώ, τι τους δίνει, έτσι, και είναι και λιγμένα. Κάτι γίνεται εκεί πέρα, λοιπόν. Μοιάζει σαν να είναι ένα σεμινάριο αυτοβελτίωσης, αυτό που κάνουμε τώρα, αυτή τη στιγμή. Είναι κάτι περισσότερο, κάτι πολύ. Δεν είναι αυτό. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Βανέσα. Συνέχισε, κυρία. Τώρα, με αυτό που έλεγε και η Βανέσα, με το ανοιγόκλημα των ματιών, γιατί είναι αυτή η χαρά. Όταν έτυχε να μιλήσω με μία γιατρό και... Με κανονική γιατρό, έτσι, όχι γιατρό. άλλους που λένε τώρα. Ναι, με κανονική γιατρό. Ναι. Και έδειξε ενδιαφέρον, τέλος πάντων, για να μάθει τι γίνεται εδώ και να έρθει, τέλος πάντων, να ακολουθήσει. Όταν μιλήσαμε έτσι 1-2 λεπτά, έγειρε το κεφάλι και χάζεψε έτσι προς στιγμής, χάζεψε, καταλαβαίνετε με έπια. Και μου λέει, αυτή η χαρά στο πρόσωπο, αυτή η λάμψη που πήραν αμέσως στα μάτια σου. Αυτό θέλω να νιώσω, αυτό θέλω να δω. Και αυτό λείπει από τον κόσμο. Ωραία. Να συμπληρώσω ότι εδώ υπάρχει μία έλξη προς το Θεό, από το Θεό. Και με τις φίλες που βρεθήκαμε και στο παρελθόν και τώρα, νιώθουμε αυτή την ίδια έλξη, να ελκόμαστε από αυτό το θείο. Βλέπω πρόσωπα που χαμογελούν και καταλαβαίνουν και ξέρουν ακριβώς τι θέλω να πω, ακριβώς πώς νιώθω. Ναι. Αυτό είναι σπουδαίο. Ωραία. Ευχαριστώ. Κάτι ήθελες να πεις εσύ? Μια πατινάδα θα πω. Δεν χρειάζεται να πω. Τι θέλω να πω. Πήγαινε. Άντε. Είπατε πώς σας περιγράφουμε και θα πω μια μαντινάδα. Από την Κρήτη. Από την Κρήτη. Άντε, επιτέλους. Η μαντινάδα λέει, Ναι. η λάμψη του προσώπου σου τη σκοτεινιά μοιράζει. Αχ, θα συγκινηθώ. Και βρίσκει ο ήλιος περασιά και όπου περάσεις λιάζει. Και η λάμψη του προσώπου είναι με τη λάμψη που είχε ο Μωυσής. Και είναι η ίδια λάμψη που βλέπουν και σε όλα τα παιδιά του Θεού. Αυτό. Καταλαβαίνετε, δεν βρίσκω ησυχία μετά εγώ. Τι είναι αυτό που σας τρώει? Για να ακούει και ο κόσμος που εκεί πέρα... Αυτό που με τρομάζει είναι αυτό που θα εισπράξει αυτός που θα ακούσει ο άγνωστος Χ. Θα καταλάβει ότι γίνεται ένα σεμινάριο αυτοβελτίωσης. Και εδώ είναι η επιστημονική προσέγγιση μέσα από την αρρώστια, που ο καθένας μας ήρθε με μια αρρώστια και με ένα ζητούμενο τέτοιο, η επιστημονική προσέγγιση μέσω της αρρώστιας μας που κουβαλάμε, στο πώς θεραπεύεται αυτή, πέρα από την ιατρική και την προσέγγιση, την κλασική, και μέσα από ακριβώς αυτήν τη θεία πρωταρχική δύναμη. Δηλαδή, εγώ αυτό αισθάνομαι, δεν το συμπλήρωσα προηγουμένως, αλλά ένιωσα λίγο φόβο τώρα, να μην βγει προς τα έξω ότι είναι ένα σεμινάριο, άλλο ένα σεμινάριο αυτοβελτίωσης. Αλλά δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Δεν έχει καμία... Συγγνώμη. Όχι, προς Θεού, ναι. Δεν έχει καμία σχέση. Η ειδοποιώς διαφορά ανάμεσα στο New Start, που το βλέπετε το ακρόνιμο έτσι εκεί πέρα, τον εξωσκελετό, με οτιδήποτε άλλο που δεν έχει κάνει, το ξεκαθαρίζουμε, 25 χρόνια σε όλο τον κόσμο και δει στην Ελλάδα
γραπτός, ηλεκτρονικά, αποποίηση ευνών, το ξεκαθαρίζουμε ευθαρσώς όπως και σε εσάς. Την πρώτη μέρα δεν ασκούμε ιατρική πράξη, δεν έχει να κάνει με ιατρική προσέγγιση, δεν λέμε στους ανθρώπους μην κάνετε αυτά που οι γιατροί σας λένε. Με όλα καλά, δεν έχει καμία πέρασε και δεν άγγιξε αυτό, ούτε είναι κάτι το εναλλακτικό, ένα άλλο πάλι κομμάτι. Η ειδοποιώς διαφορά, καλοί μου φίλοι, ανάμεσα σε αυτό που υπεραιώνεται εδώ με αλφαγιώτα και όλα τα άλλα είναι, και αυτή είναι η ασφαλιστική δικλίδα τώρα που θα πω. Και εδώ ανεκαθαιρείται κάθε έπαρση, εγωισμός και ανθρώπινη υπεροψία σε αυτό που θα πω. Σε όλα τα άλλα, που προσέξτε, δεν με βρίσκει εναντίον, ωραία. Δηλαδή, σπάσει ο άλλος το πόδι του, φυσικά και θα πάει στα επίγοντα, φυσικά και ο ορθοπαιδικός θα το ανατάξει και φυσικά αν χρειαστεί θα κάνει την επέμβαση. Πάθει ο άλλος το έμφραγμα, φυσικά και θα πρέπει να πάρει τη φαρμακευτική του αγωγή, φυσικά και άμα έχει υπέρταση ή ο διαβητικός, όπως καλή ώρα. Ό,τι συζητήσαμε είχε να κάνει με τον διαβήτη, με την έννοια τι να σταματήσετε, τι να κάνετε ή άμα θα πάρεις το φάρμακο ή θα το πάρεις. Φυσικά και θα το πάρεις σύμφωνα με την δοσολογία που ο θεράπων ιατρός καθορίζει. Ή όταν έρχεται ο άλλος και λέει εγώ τα έχω κόψει γιατί είμαι από τους γιατρούς τερματισμένος και κάνω ομοιοπαθητική, κάνε την ομοιοπαθητική σου. Κάνε την αγιουβέρδα σου. Κάνε το βελονισμό σου. Ή ο άλλος έρχεται και λέει εγώ κάνω και ομοιοπαθητική, παίρνω και αυτά τα φάρμακα. Κάντα. Συγχωρεμένοι. Σε όλα αυτά λοιπόν, σε όλες αυτές τις προσεγγίσεις, τις συμβατικές ή τις λεγόμενες συμπληρωματικές ή εναλλακτικές, το New Start δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Μα καμία. Το New Start είναι νομοτελειακή αλληλουχία αρχής γενομένης της δημιουργίας και συνεχιζόμενης μέχρι της αιωνιότητας, το πώς και το γιατί ο σχεδιαστής έχει θεσπίσει γενετικά και επιγενετικά το πώς και το γιατί να ζήσει ο άνθρωπος και απλά ο άνθρωπος όταν και εφόσον εναρμονίζεται και κουμπώνει με το πρωταρχικό σχέδιο. Πριν από χρόνια είχε έρθει μια ζωγράφος εδώ, καρκινοπαθής, η οποία μου έδωσε την καλύτερη περιγραφή για τα προγράμματα που ο καλός Θεός μου δίνει. Και σας τη λέω. New Start, μου είπε κύριε Μουρούτη, είναι ο συνεχής και αέανος περίπατος του ανθρώπου μέσα στη φύση, και με φύση δεν εννοούσε μόνο τη φύση, το φυσικό γίγνεσθε, ο συνεχής και αέανος περίπατος του ανθρώπου μέσα στη φύση υπό το βλέμμα του Πανάγαθου και γεμάτου αγάπη Θεού και της προσοχής αυτού. Σας ευχαριστώ πολύ. Το ζωγραφίσατε πολύ καλά. Η ασφαλιστική δικλίδα που εδώ καθερεί, όπως είπα, κάθε γνώση, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, ύψωμα, έπαρση και ανθρώπινη ελοζωνία, που δυστυχώς μας έχει λόγω της αμαρτίας εμφολευτεί, γιατί την υπάρχει η έπαρση. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ο Έλληνας ειδικά το έχει πολύ ανεπτυγμένο, έτσι, και μπακαλόγατος να είναι, ξέρεις ποιος είμαι εγώ, λέει. Είναι ότι σε όλα τα άλλα, σε όλες τις άλλες προσεγγίσεις, κλασικές, συμβατικές, εναλλακτικές, πες τα όπως θέλετε, το επίκεντρο είναι ο άνθρωπος. Τι εννοώ με αυτό? Και δεν κρίνω το καλό σε κακό, τώρα απλά εστιάζω, ωραία. Είναι ο χειρουργός που θα πει πρέπει να χειρουργηθεί και να γίνει η εκτομή εδώ. Είμαι κατανοητός? Ή πρέπει να αφαιρέσω τόσο τον όγκο. Ή πρέπει να κάνω αυτό. Είναι ο γιατρός, ο καρδιολόγος που λέει τόση δοσολογία θα πάρεις από αυτό το φάρμακο για τόσες μέρες. Είναι ο εναλλακτικός θεραπευτής, ο οποίος λέει έχω τη βελόνα, έτσι, και η μεσημβρινή, τα μερίδια τα ισοσκελίζω και με τη βελόνα, γιατί ο βελονισμός δεν παίρνει τυχαία οι βελόνες, έχει να κάνει με τους μεσημβρινούς. Ο άνθρωπος καθορίζει, ο βελονιστής εν προκειμένης, τους μεσημβρινούς. Στην Αγιουβέρδα πάλι είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα καθορίσει το θεραπευτικό σχήμα. Στην ομοιοπαθητική είναι η δυναμοποίηση, δυναμοποίηση, δράση, δόνηση, τα 3 δέλτα είναι, που κάνει το σκεύασμα για να το φτάσει κάτω από τον αριθμό του Αβοκάντρο, για να μπορέσει να μεταφερθεί η πληροφορία. Γιατί δεν υπάρχει χημική βάση μες στο φάρμακο, υποτίθεται η πληροφορία είναι, και εν μέρει κβαντομηχανική μπορεί να το υποστηρίξει, όχι να το αποδείξει. Αποδείξει δεν έχουμε.
ό,τι και να δείτε γύρω σας, τα σεμινάρια αυτοβελτίωσης. Πάλι είναι ο άνθρωπος, ποιος? Ο δάσκαλος, οποιοσδήποτε, ο γκουρού που θα σου δείξει πώς να το κάνεις. Την τεχνοτροπία. Γίνομαι κατανοητός. Σε όλα όπου και να πάτε. Είναι ο Ρόμπινς που θα πει κάντε εκείνο, κάντε τ' άλλο. Είναι ο εναλλακτικός, ο νηστιοθεραπευτής. 3 μέρες μην φας και μην πιείς νερό. Και γιατί 3 και όχι 23. Και γιατί 3 και όχι 2. Και γιατί όχι 1. Γίνομαι αντιληπτός. Όπου και να πάτε στον κόσμο, είναι ο άνθρωπος που στέκεται στο επίκεντρο. Εδώ σε εμάς το επίκεντρο είναι εκείνο το τελευταίο. Είναι ο Θεός. Ο άνθρωπος φεύγει από το spotlight, από το επίκεντρο. Και αυτό δεν βολεύει τον άνθρωπο. Γιατί ο άνθρωπος, είπαμε, λατρεύει να είναι ειδωλολάτρης, να πιάνει ό,τι είναι εδώ χειροπιαστό. Το άλλο τον αφήνει μετέωρο. Είπε η Βανέσα και πολύ όμορφα, ελευθερία. Αυτό που χθες συζητάγαμε που έλεγα σε αυτό το 14χρονο κορίτσι, στη μητέρα του. Άσε τα μεγάλα ερωτήματα. Ασχολήσου τα επόμενα χρόνια μόνο με την ελευθερία. Είναι το παν. Δεν το θέλει ο άνθρωπος να είναι ελεύθερος. Γιατί στο άλλο, πάω στο γιατρό μου και παίρνω αυτά τα φάρμακα. Πέραν της ασφάλειας που νιώθω και της σχέσης της εξάρτησης που υπάρχει, και δεν βάζω της οικονομικής, και τη σχέση της δυναμικής εξουσίας που έχει ο θεραπευτής με το θεραπευόμενο. Μα ο σκοπός του θεραπευτή είναι να ελευθερώσει το θεραπευόμενο και να μην το χρειαστεί ξανά. Όταν είναι συνεχώς εκεί και λέω, μα είναι χρόνια ασθένεια. Αλήθεια. Γεννήθηκες με το ζάχαρο? Όχι, ήρθε. Έτσι όπως ήρθε, δεν μπορεί να φύγει όταν απαγκιστρωθούν τα αίτια. Λέω, εγώ κάνω ένα ερώτημα φουτουριστικά, οπορτουνιστικά, φιλοσοφικό, φιλοσοφικό. Και με την έννοια το ιατρός, όταν λέω εγώ, εννοώ υπηρέτης. Γιατί ιατρεύω σημαίνει υπηρετώ. Δεν το λέω με την αρχαία ελληνική έννοια, χρησιμοποιώ το τίτλο του ιατρού ή της ιατρικής. Όχι έτσι όπως έχει καταντήσει σήμερα. Δεκτή και σεβαστή. Ωραία. Και σκεπαστή. Σεβαστή και σκεπαστή. Και πατάτε στη γανίδα από τη γιαγιά την καλή με τα αυγά που κάνει. Μ' άρεσε που ο Γιώργης γυρνάγαμε και του λέω για πλάκα για ομελέτα και λέει να φάμε και παίρνει τηλέφωνο κατευθείαν. Του λέω δεν υπάρχει γλώσσα. Θα πεινάσεις, είναι καλή ομελέτα. Το ξέρεις το πατέρα του συνέχισε. Άκου που σου λέω είναι η καλύτερη ομελέτα. Η καλύτερη ομελέτα είναι εκεί. Ο αμαρτωλός πάντοτε θέλει συνένοχο στην αμαρτία του για να νιώθει. Αφού το κάνει και ο Μούρτης τρώει πατάτες, έπασα μάλλον και εγώ να με φάω εγώ πατάτες, που είναι και από την πεθερά μου. Οπότε, και πάλι το λέω να μην παρεξηγηθώ. Να εδώ, μας παίρνουν και είμαστε σε όλο τον κόσμο. Δεν είμαι ενάντιον, δεν έχω εμπλακεί ποτέ σε αυτό το πράγμα. Αλλά είναι ο άνθρωπος. Ξέρετε, από την πρώτη μέρα που οι πρώτοι μας γονείς φάγανε από το δέντρο της γνώσεως, ο άνθρωπος έγινε το επίκεντρο. Και εκεί τρέχουνε. Πέρα λοιπόν από την εξουσιαστική σχέση θεραπευτή-θεραπευομένο, είναι ότι δεν μπορεί να είναι ελεύθερος ο άνθρωπος. Ενώ ο σκοπός υποτίθεται εντός αγωγικών του θεραπευτού είναι να τον ελευθερώσει. Έτσι ώστε να μην τον ξαναχρειαστεί. Βλέπετε, μας πονάει το δόντι και έχουμε τρομερό πονόδο και όλοι το έχουμε περάσει αυτό. Πάμε στον οδοντίατρο και ανακουφίζει. Αν και η οδοντιατρική νομίζω είναι η πιο σωστή ιατρική, τουλάχιστον απομακρύνει και το αίτιο. Γιατί το δόντι. Ναι. Στην ιατρική δεν μπορείς να το κάνεις, πονάει κεφάλι, κόβει κεφάλι. Δεν είναι. Αν και μας τα έχουν πάρει και μας έχουν αφαλοκόψει και κεφαλοκόψει πολλές φορές, αλλά βγάζουμε, είμαστε λερναία ύδρα, εμείς ξαναβγάζουμε σαν Έλληνες. Περνάει. Ευχαριστούμε τον γιατρό, τον ευχαριστούμε. Τον πληρώνουμε και τον ευχαριστούμε και καλά κάνουμε. Και αξίζει τις υπηρεσίες του, τις ιατρικές υπηρεσίες. Από αμέσως επόμενη μέρα συνεχίζουμε και πάμε. Πόσο σε ευχαριστώ. Σου είμαι ευγνώμων που μου ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Όχι. Είμαστε μεν ευγνώμονες βραχύβια και μετά τελειώνει, το ξεχνάμε. Σωστά. Όταν όμως έχεις συνεχόμενα πόνο και αρρώστια, είσαι συνεχόμενα εξαρτώμενος. Και αν διαβάσετε τα Ευαγγέλια στην Αγία Γραφή που πήρατε, ωραία, αυτό ακριβώς κάνανε και με τον ίδιο τον Χριστό. Το διαβάζουμε και λέμε, μα πώς γίνεται, θεράπευσε εκείνο εκεί, παραλυτικούς, ανάπηρους, τυφλούς, ανέστησε νεκρούς και πώς γίνεται σε 3 μέρες να του λένε οσανά και μετά από 3 μέρες σταύρωστον. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο.
Γιατί θέλαν την εξαρτημένη σχέση με το Θεό. Ακόμα και στο Θεό τη θέλαν να είναι εξαρτησιογόνα και παθολογική και όχι μια ελεύθερη ερωτική σχέση. Έτσι ώστε αυτή τη στιγμή, αν έρθω και σας πω, λέω, έκανα και διατροφολογία. Άσχετα άμα δεν πήρα την άδεια ασκήσεως επαγγέλματος. Δεν την ήθελα. Μου είπαν από τη σχολή, θα εγγραφτείτε εδώ πέρα και 6 μήνες. Είναι πρακτική, κύριε. Όταν πήγαμε τη σύζυγο για να έκανε η Μαρία τη δημοσιογραφία και λέω, να δω κι εγώ τι να κάνω. Με ήξερε από εκεί από τη διάθεση και λέει, τι θέλετε να σπουδάσετε κι εσείς, τι να σπουδάσετε μας. Λέω, έχετε κάτι και τότε έδιναν 50% μείον στην τιμή στη σχολή, αν ένα δεύτερο μέρος της οικογένειας. Οπότε λέω, κάνω διατροφολογία. Δηλαδή με κοιτάξε, μου λέει, σοβαρά μιλάτε, θα κάνει διατροφολογία εσείς. Ναι, ρε φίλε, θα κάνω, γιατί πειράζει. Δεν περνάνε τα λεφτά μας δηλαδή εδώ πέρα. Και όταν τελειώσα, στις εξετάσεις, να το πω και έτσι, παιδιά, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Να πηγαίνω, να ξέρω να μου λένε, τώρα το λέω και online, δεν θα πω το όνομα της σχολής, για ευνόητους λόγους, καταλαβαίνετε. Αναγνωρισμένοι από το κράτος, επίσημα, μπορούσα να γραφτώ και στην Ένωση Διατροφολόγων, Διαιτολόγων. Και όταν πήγαινα, ήταν από όλο, πότε έχουμε εξεταστική τέτοιο, λέει, για σας είναι τυπικό, κύριε Μουρούτη, δεν χρειάζεται. Όχι, λέω, θα έρθω και θα εξεταστώ κανονικά. Δεν θέλω εγώ τέτοια. Και να πηγαίνω τώρα και τα παιδιά που ήταν και ήταν περισσότερο και κοριτσάκια, ήταν 20 χρονών. Τώρα βλέπω το μαντράχαλο, το μπορνόγερο να πούμε, το 55. Να ξέρω, πηγαίνουν έτσι. Και να. Ό,τι βίωσα, ας πούμε, το 85 που έδινα πανελλαδικές, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Διάβασες, αυτό είναι σως. Εκείνο έτσι. Κάποια στιγμή γύρισα ένα παλικάρι, μου λέει, εσείς κύριε, να κι εγώ έτσι εξεταστική. Μου λέει, διαβάζετε, λέω, διάβασα, λέω, αλλά. Λέει, από πότε, λέει, διαβάζετε, λέω, από το 1990, λέω, διαβάζω. Και είδα στα μάτια αυτός, νόμιζε ότι εγώ από το 90 προσπαθώ να δώσω. Πανικοβλήθηκε ο πιτσιρικάς. Και τρέχει τα σως. Τέλος πάντων, μπαίνουμε μέσα, ξέρετε πώς είναι, ο ένας στον άλλο και έχει τον επιτηρητή. Στην περίπτωση για μου στο μάθημα, στο εξάμηνο ήταν, στο πρώτο εξάμηνο ήταν μια επιτηρήτρια. Λέει, έχετε αυτό, δίνει τα θέματα και αρχίζουν. Δηλαδή θυμάμαι πως στο σχολείο έκανε έτσι. Να ξέρω, εγώ γράφω τώρα, έτσι. Βλέπω ξαφνικά μια κοπέλα πάνω και κοιτάξει. Όχι, ναι. Τσατίστηκε μαζί μου η πιτσιρίκα. Είδε να κάνει μπανιστήρι. Όχι, έτσι, εγώ κάτι. Μαλάκας ήμουν που διάβαζα, λέει, δεν κατάλαβα. Δηλαδή. Από το 90 διαβάζω συνεχόμενα όκνα. Αλλά πρέπει το βλέπω το πιτσιρικά, έτσι, σου λέει, 90, έχουμε 2020. Πώς θα μπω μέσα να γράψω. Αν έρθω, λέω εγώ, σε εισαγωγικά ως διατροφολόγος και έρχεται παραδείγματος χάρη η Ειρήνη και πει, κύριε Μουρούτη, θέλω παραδείγματος χάρη να κάνω καλύτερο σωματότυπο. Θέλω να αυξήσω τη μυϊκή μάζα ή θέλω να χάσω βάρος ή οτιδήποτε που πάω στους διατροφολόγους. Κάντε μου ένα διατροφικό πλάνο. Χριστίνα, πώς δουλεύουν τα διατροφικά πλάνα, και όταν το κάνεις τουλάχιστον ρε παιδιά, να σας πω και κάτι. Δεν είναι και έξυπνοι, είναι και βλάκες. Τουλάχιστον άμα το κάνεις, κάνε το σωστά, ρε παιδί μου. Όχι επαγγελματικά, μην προσβάλλω τη λέξη, γιατί επαγγέλωμα σημαίνει πώς. Γδάρ τους όμορφα, ρε φίλε. Κάνουν copy-paste σε χαρτί από τον εκτυπωτή ασπρόμαυρο και δίνουν σε όλους το ίδιο πράγμα. Κάνουν το σε ένα ωραίο Excel, έτσι, ωραίο, με χρώματα, με τέτοια. Βάλε και εισαγωγέ, εξαγωγέ, ντύς το ωραίο και όταν θα έρθει, μίλα του και μια ώρα, προλόγιασέ τον, δηλαδή, πούλα το καλά το προϊόν. Και κάτσω εγώ και κάνω το διατροφικό πλάνο και εξηγήσω στην Ειρήνη, κυρία Ειρήνη Λίνο, αυτό και αυτό και αυτό. Ξέρεις, όσο πιο πολύ μιλάς στον άνθρωπο, και ειδικά ο εξουσιαστής, τόσο πιο πολύ αυτός φτιάχνεται. Μου λέγε, αυτό το κρατάω εγώ τόση ώρα. Κράτα το, Κατερίνα, άμα χρειαστεί. Ευχαριστώ. Ο καθηγητής μου καλή ώρα εκεί στην Κορέα που είναι στα 80, φεύγα ο Λί, έτσι, μου έλεγε, τη δεκαετία του 80, γιατρός, αλλεργιολόγος, ανοσιολόγος. Οι δύο πρώτες ειδικότητες στην Αμερική που βγάζουν τα φράγκα, έτσι, είναι οι αλλεργιολόγοι, γιατί έχουν γεμάτι με αλλεργίες, ωραία, και οι γυναικολόγοι. Ειδικά με καισαρικές και τέτοια και γυναικολογία και ειδικά με ορμονοθεραπείες. Αλλά οι αλλεργιολόγοι είναι νούμερο 1 ειδικότητα. Πολύ χρήμα. Και ξεκούραστο χρήμα, γιατί μπαίνει γράφημα. Όταν είχε τη δεκαετία του 80, πέρα από το νοσοκομείο, είχε το δικό του ιατρείο, είχε στο Beverly Hills, Port Beach, Καλιφόρνια, είχε ιατρείο. Εντάξει, καταλαβαίνετε, έβγαζε τότε το δεκαετία του 80 $2 εκατομμύρια το χρόνο μόνο από το ιατρείο. Και μας το έλεγε μεταξύ, ήμουνα σκλάβος, λέει.
στην Αμερική του μεταξύ ο πλούσιος δεν παίρνει Cadillac, πρέπει να πάρει Mercedes ή BMW. Γιατί ξέρετε, η Mercedes και η BMW και η Audi βγάζει ειδικά αυτοκίνητα μόνο για ΗΠΑ. Υπάρχουν μοντέλα που κυκλοφορούν μόνο εκεί. Στην Ελλάδα στέλνουν την πέμπτη διαλογή. Να το ξέρετε από τώρα. Πέμπτη διαλογή αυτοκίνητα στέλνουν οι Γερμανοί εδώ πέρα και γιατί όχι. Τότε είχαν μεταξύ μας οι γιατροί, οι πλούσιοι γιατροί, πού σπουδάζει το δικό σου το παιδί. Εμένα σπουδάζει στο Yale. Εμένα σπουδάζει στο Harvard. Καταλαβαίνετε, εμένα στο MIT. Στην ουσία κονταροχτυπιόμασταν με το χαμόγελο και εκδικούμασταν ο ένας τον άλλον ποιος θα βγει ο καλύτερος. Πήρα το μεγάλο Mercedes, παίρνεις το μικρό Mercedes, το αγωνιστικό, το κάμπριο. Πρέπει όμως να πάρεις και τα ανάλογα γυαλιά. Γιατί άμα δεν είναι τα ίδια γυαλιά δεν πάει με το αυτοκίνητο και να καπνίσεις το ίδιο πουρο. Και όλα αυτά. Και λέει, το Σαββατοκύριακο ήμουν ελεύθερος. Έπαιρνα το αυτοκίνητο, πήγαινα, είχε και το εξοχικό του πάνω στο βουνό και ήμουν μόνος ωραία. Και μόνο που πήγαινα την Παρασκευή και χαιρόμουν, ήξερα ότι ο εγκέφαλός μου προσπαθούσε να παράξει ενδορφίνες, αλλά μια στιγμή σκεφτόμουν πρέπει να γυρίσω τη Δευτέρα στο ιατρείο. Και όταν γύρναγα στο ιατρείο με τις βοηθούς, τις γραμματείς και τις φαρισαίους, έμπαινε η ασθενής μέσα. Και έπρεπε πάλι από την αρχή και έλεγε «Oh God, not again, the same old shit». Πώς σας λένε, κυρία Εύα, μπράβο. Τι έχετε, γιατρέ μου, έχω αλλεργία. Και είχε λίστα. Μαξιλάρι. Αυτό, πάπλωμα, σε σημείο κιόλας, είναι με πούπουλα χήνας, είναι λεπτομέρειες, γιατί αντιδρούν. Air condition, αλλάζει. Και εγώ έλεγα τα ίδια πράγματα και όσο ρωτούσα, αυτή φτιαχνότανε. Δηλαδή ένιωθε ότι, wow, ο γιατρός με ρωτάει τώρα, είναι με πούπουλα. Και καθότανε και, το λέει και η χαρακτηριστικά, καθότανε και έκανε αυτό το πράγμα. Let me think, it is with goose bumps or not. Let me call my husband. Και έλεγα, προσπαθούσε να πει, όχι, δεν είναι αρκετό. Όχι, όχι, πρέπει να μάθω μετά, αφού το ρωτάει ο γιατρός. Και εγώ απλά έβλεπα, άντε να περάσει αυτή, τσεκ, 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 να βγάλω τη διάγνωση, γιατί βγαίνει με αλγόριθμο, να πάρω την επίσκεψη, για να έρθει η επόμενη, να πάρω την επίσκεψη, να πάρω τα λεφτά, να δώσω για το Mercedes, να δώσω για το εξοχικό, να δώσω για τα γυαλιά ηλίου, να δώσω για το πουρο, να δώσω για το αρμάνι. Ήμουνα ένας σκλάβος, ήμουνα, λέει, ένα αηδόνι σε ένα χρυσό κλουβί μέσα που χτυπούσα τα φτερά μου πάνω στα κάγκελα για να βγω ελεύθερος και όσο πιο πολύ χτυπούσα τα φτερά μου, υποτίθεται για την ελευθερία, τόσο πιο πολύ σκοτωνόμουν, αυτοκτονούσα εγώ. Γιατί εγώ είχα φτιάξει τα κάγκελα χρυσά στο κλουβί μου. Όταν, λέει, ήταν και βουδιστής, Κορεάτης ήταν, όταν, λέει, γνωρίστηκα με τον Χριστό, είπα τα πάντα είναι, τίποτα θα κάνω αυτό. Και το αμέσως επόμενο με παράτησε η γυναίκα μου με τον προπονητή του γκολφ. Και έφυγε στη Σεούλ. Και τον άφησε με 3 παιδιά να μεγαλώσει. Μετά από 2 χρόνια ξαναγύρισε η γυναίκα του, τη δέχτηκε φυσικά. Μετά ξανάφυγε και τον άφησε μια και για πάντα. Θέλω να πω δηλαδή ότι ζούμε αυτό το φαύλο κύκλο της ανελευθερίας. Είδατε τι ωραία λέξη, δεν λέμε σκλαβιά. Ανελευθερία χτυπάει καλύτερα. Δεν λέμε, ας πούμε, μοιχεία, λέμε εξωσυζυγική σχέση. Πιο ωραίο είναι. Δεν λέμε πορνεία, λέμε προγαμιαία σχέση. Ακούγεται πολύ, πολύ πιο όμορφο, πολύ πιο έφεπτο. Η αλήθεια είναι ένα πολύ μεγάλο χάπι που πρέπει κάποιος να το καταπιεί για να απελευθερωθεί η αλήθεια, για να είναι ελεύθερος ο άνθρωπος. Αλλά είναι ένα χάπι που δημιουργεί δυσκαταποσία στους περισσότερους εδώ και πολλές φορές κάνει απόφραξη εδώ και μετά χρειάζεται να κάνει τραχεοστομία και μπορεί να καταλήξει μετά ο ασθενής στην προσπάθειά του να καταπιεί την αλήθεια για την ελευθερία. Οπότε, αν κάνω το διατροφικό πλάνο στην Ειρήνη, έτσι, θα το γουστάρει, γιατί έχει κάτι να πιάσει. Και λέω στην Ειρήνη, έλα σε ένα πρόγραμμα. Και της δείχνω αυτό, ότι ας, με όλα όσα έχουμε πει, γιατί τώρα δεν είμαι του παρόντος, αλλά αφέσου στο Θεό και θα σου δείχνει κάθε στιγμή ο Θεός τι έχεις ανάγκη, γιατί μόνο ο Θεός ξέρει, για να σου δημιουργήσει και την ανάλογη όρεξη να φας το ανάλογο φαγητό. Ωραία. Να σας δείξω μόνο αυτό, αν μου επιτρέπετε. Και είναι δυστυχώς το λέω, είναι απίστευτο ότι πρέπει να εξετάζουμε τα ζώα για να δούμε την ανοησία των ανθρώπων.
Πάμε να δούμε λοιπόν τους παππούδες μας. Αυτή είναι η προγιαγιά σας και ο προπαππούς σας. Σύμφωνα με τη θεωρία του δαρβινισμού. Σωστά. Από εκεί δεν ήρθαμε. Μπράβο. Γιατί μελετούμε αυτά τα πρωτεύοντα θηλαστικά. Όχι πρωτεύοντα μας, μελετούμε θηλαστικά, γιατί μοιάζουμε πιο πολύ, οπότε μπορούμε να εξαγάγουμε συμπεράσματα. Αυτή εδώ που βλέπετε είναι μια χιμπατζίδενάνανα που ζει κάπου σε ένα δάσος στην υποσαχάρια Αφρική. Αυτό είναι το χιμπατζίδενανάκι εκεί, το μωρό της. Η έρευνα δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Nature και έγινε από τον Professor Dr. Sapolsky. Dr. Sapolsky. Δεν είναι οποιοσδήποτε ζωολόγος. Dr. Sapolsky. Ωραία. MIT. Έτσι, για να τελειώνουμε κιόλας, γιατί δεν έχω σε θέση να ομιλώ για το άτομά μου. Αυτός ο χιμπατζής, είναι θηλυκιά η μητέρα, τρέφεται τα ζώα γενικά, όλα τα ζώα στη φύση έχουν το δικό τους μενού. Κανένα ζώο όσο πεινασμένο και να είναι, δεν θα πάει να φάει κάτι το οποίο δεν το έχει φάει από τη μέρα που γεννήθηκε. Δηλαδή, πάρτε ένα κατσίκι, αφήστε το να πεθάνει στην πείνα να λιμοκτονήσει. Δώστε του ένα φύλλο καπνού να δείτε άμα το φάει. Δεν θα το φάει. Γιατί? Γιατί λένε οι ζωολόγοι, έχει ένστικτο. Τι είπαμε είναι ένστικτο? Πληροφορία γραμμένη στο γονιδίωμα. Από ποιον? Από τη δύναμη της φυσικής επιλογής. Γιατί δεν τρώει το κατσίκι όσο νηστικό και να είναι? Ο άνθρωπος δεν χρειάζεται να πεινάσει. Και χορτάτος τρώει πάλι. Και τρώει τα πάντα. Γιατί υπάρχει γονίδιο που ενεργοποιείται που του λέει μη το αγγίζεις τον καπνό, είναι δηλητήριο. Πού το ξέρει? Όταν λέμε ξέρει, γνώση, εννοούμε ότι είναι επίκτητη, ότι έχει διδαχτεί. Μήπως ο τράγος έκανε μαθήματα διατροφολογίας στα κατσικάκια και τους είπα μακριά από τα φύλλα του καπνού? Όχι φυσικά. Κάθε ζώο, κανένα ζώο δεν θα πάει να φάει κάτι άλλο από αυτό που είναι φτιαγμένο, προγραμματισμένο γενετικά. Εκτός και άμα έχουμε adaptation, προσαρμογή, όπως παρατηρούμε πλέον, βλέπουμε σκιουράκια στο Yosemite Park, αν έχει πάει κανείς στις Ηνωμένες Πολιτείες, παρατηρούν σκιουράκια τα οποία τρώνε πτώματα πλέον. Τα σκιουράκια, ο Chip and Dale, τα έχουμε μάθει να τρώνε τι? Καρπούς από τα κινούμενα σχέδια. Τέτοια, είναι φυτοφάγα. Γιατί όμως αυτά τα σκιουράκια στο Yosemite Park τρώνε πλέον, είναι πτωματοφάγα? Γιατί πολύ απλά έχουν αποψηλώσει τις φουντουκές και τα δέντρα και το ζώο έχει μία από τις δύο επιλογές. Όπως με το Black Cap που σας είπα, το πουλί 16 Σεπτεμβρίου που μεταναστεύει από Γερμανία στην Ισπανία. Ή δεν θα φάει τίποτα γιατί δεν έχει να φάει και θα πεθάνει, ή θα προσαρμοστεί και αναγκαστικά τρώει πτώματα από άλλα ζώα για να επιβιώσει. Αυτό που τρώει το σκιουράκι που δεν είναι γενετικά φτιαγμένο σαν πτωματοφάγο είναι adaptation, δεν είναι evolution. Αυτή λοιπόν η χιμπατζίδενα, για να δείτε το μεγαλείο του Θεού, τρέφεται με ένα συγκεκριμένο είδος καρπών και φύλλων. Ωραία. Κάποια στιγμή, σας λέω το abstract της έρευνας του Dr. Sapolsky, κάποια στιγμή αυτή εδώ η μητέρα παθαίνει διάρρεια. Ζουνε σε αγέλη τα ζώα αυτά, έτσι. Θηλυκές με το κυρίαρχο αρσενικό και το καθεξής. Και όπως έχεις δει, είναι πάντως σε ένα μέρος αυτά τα ζώα και τρέφονται εκεί πέρα. Παθαίνει διάρρεια γιατί προφανώς κάτι έφαγε ή κάτι ήπιε, κάποιο μικρόβιο έχει μπει μέσα και έχει διαταράξει τη μικροβιακή χλωρίδα και έχει διάρρεια. Που η διάρρεια από μόνη της είναι ένα σύμπτωμα, δεν είναι κάτι κακό γιατί προσπαθεί το σώμα να βγάλει έξω. Απλά άμα συνεχίζεται χάνεις ηλεκτρολίτες κλπ. Και τώρα τι παρατηρεί αυτός ο καθηγητής ζωολογίας? Όταν πάθει τη διάρρεια αυτό το ζώο, φεύγει από εκεί που έχει γεννηθεί και ζει όλα τα χρόνια της ζωής του, έτσι φεύγει μόνο του, αφήνει την αγέλη, παίρνει φυσικά βλέπετε το μικρό της μαζί και πάει και έρχεται περίπου 2 ή 3 χιλιόμετρα μακριά σε ένα οροπέδιο που έχει τα συγκεκριμένα δέντρα, το συγκεκριμένο δέντρο που βλέπετε, είναι μάγκο το δέντρο αυτό, αυτό είναι φύλλα μάγκο, που δεν το έχει ξαναδεί το μάγκο, ανεβαίνει, το μάγκο ξέρετε το δέντρο γίνεται πολύ ψηλό. Φτάνει μέχρι και τα 15-20 μέτρα μα το αφήσει σε συνθήκες τροπικές. Έτσι, και ας τα μάγκο που βλέπετε, τα μάγκο που είναι σε τροπικές χώρες είναι κάτι τέτοια. Ή κάτι παπάγια, όχι παπάγια αυτά.
Έρχεται λοιπόν για πρώτη φορά απαγκιστρωμένη από την Αγέλη, ανεβαίνει πάνω στο δέντρο σε συγκεκριμένο ύψος, όχι στην κορυφή, ούτε χαμηλά, κάθεται όπως βλέπετε με το μικρό της εκεί και παίρνει τα φύλλα, και ενώ ο χιμπατζής, αυτό το ζώο μέχρι πρότινος, το έτρωγε το φύλλο, δηλαδή το έκανε, όχι το φύλλο από το μάγκο, τα άλλα φύλλα που έτσι γεννήθηκε και μεγάλωσε, για πρώτη φορά παρατηρούν οι επιστήμονες, γιατί επιστήμη σημαίνει παρατήρηση, παίρνει το φύλλο, τώρα δεν φαίνεται το κρατάει και δεν το τρώει, κάνει αυτό. Και το χώνει αμάσιτο και το καταπίνει αμάσιτο να πάει στο στομάχι. Αρχίζουν τώρα οι ερωτήσεις. Τα γιατί τα πολλά, έτσι. Μπράβο. Γιατί φεύγει από εκεί και πάει εδώ. Μη μου πείτε ότι έχει κόψει αζημούθιο και έχει GPS και ξέρει ακριβώς που να πάει. Φεύγει από εκεί και πάει εδώ, σε αυτό το δέντρο, γιατί αυτό το δέντρο στα φύλλα του αυτή τη χρονική στιγμή έχει συγκεκριμένες χημικές, λέγονται φυτοχημικά, φυτοχημικές ουσίες που παράγει λόγω του κλίματος, που λειτουργούν σαν φυσικά αντιβιωτικά για το συγκεκριμένο μικρόβιο που αυτή έχει μολυνθεί και έχει τη διάρρεια. Δεν τελειώσαμε, μην κουνάτε κεφάλι. Γιατί ανεβαίνει σε συγκεκριμένο ύψος. Γιατί ανέβει πιο ψηλά, τα φύλλα έχουν περισσότερες φερομόνες και θα πάρει τοξίκωση μαζί με το αντιβιωτικό. Και αν πάει πιο χαμηλά, τα φύλλα δεν έχουν οριμάσει όπως πρέπει για να έχουν τις φυσικές αυτές αντιβιωτικές ουσίες για να τις πάρει. Δεν τελειώσαμε. Όχι, εδώ, γιος, Τζούλι Πάρτον. Γιατί δεν το μασάει και το καταπίνει. Γιατί ο δόκτωρ Σαπόρσκι συμπεραίνει ότι αν το μασίσει εδώ, με την αλφα-μιλάζη που παράγει εδώ και τα άλλα ένζημα, θα διασπάσει και θα καταστρέψει με την πτύελο τα φυσικά αντιβιωτικά. Ενώ έτσι πάει κατευθείαν στο στομάχι να διαλυθεί και να πάει στον εντερικό αυλό και να τελειώσει. Yes! Μέγας είσαι, κύριε, και θαυμαστά τα έργα σου. Οι επιστήμονες, για κάθε ένα που σας εξήγησα, πρέπει να ενεργοποιηθούν γονίδια εδώ που να τις λένε κάντο έτσι, πάρ' το έτσι, κάντο έτσι. Και μόλις τελειώσει η γαστρεντερίτιδα, γυρνάει πίσω και συντροφίζει όπως είναι. Εντάξει. Αν λοιπόν εγώ πω τώρα στην Ειρήνη να εμβλέπεις το χιμπατζί πως τρέφεται και όταν θα πάθεις γαστρεντερίτιδα, τι να κάνω, γιατρέ μου, όχι εμένα το γιατρό, έτσι, διατροφολόγε μου, να πάω στην Αφρική να ανέβω σε ένα μάγκο επάνω στα ακριβώς 2 μέτρα και 40 εκατοστά στο δεύτερο κλαδί δεξιά και να τρώω φύλλα. Αυτό θα σκεφτεί ο άνθρωπος. Ξέρετε, μην νομίζετε ότι το ζώο το κάνει. Γιατί αν πείτε ο χιμπατζής το κάνει, σημαίνει ότι ο χιμπατζής είναι πιο έξυπνος και έχει πιο πολύ σοφία από εσάς. Και όχι αυτό. Το paper του Dr. Σαπόλσκι και το δημοσιεύτηκε στο Nature, παρακαλώ, βεβαίως, λέει ότι αυτά τα ζώα, ακούστε, πώς είπαμε για τα γουρούνια με τον καθηγητή Κυριαζάκη από το Εδιμβούργο, the ability of pigs to control their protein intake. Οι χιμπατζίδες στην υποσαχάρια Αφρική έχουν αναπτύξει 12 διαφορετικούς τρόπους για να χειρίζονται τις γαστρεντερικές τους παθήσεις. Εγώ λέω να πάρουμε τους ειδικευόμενους γαστρεντερολόγους και να τους αφήσουμε στο δάσος μέσα να τους εκπαιδεύσουν οι χιμπατζίδες. Νομίζω καλύτερα θα μάθουν από τους δάτζωα. 12 διαφορετικούς. Αυτός είναι ένας τρόπος που σας έδειξα. Δηλαδή, έχω αυτή την πάθηση. Αυτό. Και ο άλλος λέει, θα μπω να γκουγκλάρω. Θα διαβάσω τέτοιο. Θα δω τον γιατρό στο TikTok. Θα διαβάσω γαστρεντερολογία. Κάτσε και διάβασε γαστρεντερολογία. Καλά να πάθεις. Γι' αυτό τους λέω, ελάτε εδώ πέρα. Ορίστε. Το ζώο δεν είναι πιο σοφό. Ούτε πιο έξυπνο. Απλά το ζώο έχει 100% ένστικτο του. Δεν είναι 100% το ελέγχει μέσα από ενεργοποίηση γονιδίων εκείνος. Σε εμάς μας έδωσε ένα 2% ελευθερία για να επιλέξουμε αν θέλουμε να το κάνουμε. Αν θέλουμε να εισέλθουμε από τη γνώση στη σοφία και να δούμε τον αόρατο, τον παντοτινό. Και τι κάνει ο άνθρωπος? Όχι, θα κάνω είδωλο και θα το λατρέψω το είδωλο. 12 τρόπους για τις γαστρεντερικές τους παθήσεις. Και εμείς ψαχνόμαστε 15.000 φάρμακα για να αντιμετωπίσουν το πιο απλό πράγμα. Οπότε, και με αυτό κλείνω, η ειδοποιώς διαφορά σε ό,τι άλλο υπάρχει έξω στον κόσμο, Ανατολή, Δύση, Βορρά, Νότο, με αυτό που γίνεται εδώ, με ταπεινότητα, πραότητα και παρησία,
Εδώ ο άνθρωπος έχει φύγει, είναι ένα οστράκινο σκεύος εκλογής και όλη η εστίαση γίνεται στο μεγαλείο του Θεού, της αποκαλύψεως του χαρακτήρα Του, της ανιδιοτελής αγάπης Του, η οποία επεκφράζεται πάνω στο δικό μας κτιστό κόσμο, διδακτορική του καθηγητή Μπέσκου, το απειθήτα είναι αυτή, πως ο Λόγος του Θεού, κυριολεκτικά εισερχόμενος στο δικό μας σύμπαν, παράγει τον κόσμο έτσι όπως τον βλέπουμε, και από τη στιγμή που κάποιος δει, πίστη σημαίνει να δεις το αόρατο, να ακούσεις το ανήκουστο και να πιστέψεις το απίστευτο και γίνεις. Τι κάναμε την πρώτη μέρα στο κλάσμα της ζωής? Η ζωή είναι μεταξύ γέννηση και θάνατο. Ο αριθμητής ήταν η υγεία και ο έρωτας, ο παρανομαστής χρόνος. Το χρόνο που έχω με την υγεία και τον έρωτα για να γευτώ την αλήθεια και να μου χαριστεί η ελευθερία, έτσι ώστε να φτάσω να έχω εδώ τι είπαμε. Τη φιλία. Αυτό που μπορώ να σας πω και το ξέρετε αρκετές ψυχές από εδώ, και το λέω στο τέλος κάθε προγράμματος, ότι εδώ κάπου στα Πιέρια έχετε δύο καλούς φίλους. Παρόλο που δεν μπόρεσε η Μαρία μου να έρθει αυτή τη εβδομάδα λόγω βεβαρημένου προγράμματος, και της Μαρίας και πρωτίστως μαζί μου, πρωτίστως γιατί πέρασα περισσότερο χρόνο μαζί σας, έχετε φίλους εδώ. Και αν μη τι άλλο δεν καταφέραμε τίποτα περισσότερο, το να μπορούμε να έχουμε σχέσεις αληθινές φιλίας όμως, νομίζω είμαστε νικητές. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ο Θεός μαζί σας.